Όπου δεν βλέπω τίποτα, παιδιά, δεν βλέπω τίποτα. Κιόλας, νωρίς ξεκινήσαμε καλά. Αχ, τι ωραία. Τι λες μας τώρα, Παναγιώτη, Αλέξανδρε, μιλάμε. Τώρα δεν ξέρω. Δεν είμαι καν μαμά. Δεν έχω φέρει το δικό μου. Τι έπρεπε. Φύγαμε του σκότα μου. Να, καλή όρεξη. Πήγαινε φέρε ένα χαρτί να γράφουμε στατιστικά. Λοιπόν, Πήγαινε φέρε ένα χαρτί. εγώ δεν ξέρω να πάω πέρα. Έλα ρε παιδιά, δεν θα γράψω τίποτα. Ναι. Δεν έχει ένα λευκό χαρτί απ' την άλλη. Ούτε λευκό έχει. Είναι μέσα, Κώστα, ναι. Είναι μέσα. Περίμενε να σου δώσω ένα... Μπορείτε να δώσετε οδηγίες, πώς θα πει ο άντρας μου εδώ. Πάρτε ρε Γιαννάκη μια φορά την μπάλα. Πάρτε την μπάλα ρε παιδί μου. Θα μπει απέναντι, θα πηγαίνει σε κατεύθυνση προς Δελφινάριο. Θα πάτε στο τέλος του δρόμου παρκάρι και έρθει το 100 μέτρα πιο μετά. Μπράβο. Έγινε. Μπάλα ένα, μπάλα. Δεν βλέπω τίποτα, παιδιά, Πέτρο, ένα λευκό χαρτί δεν έχει. Έχει εδώ η κυρία λευκό χαρτί. Πάρε. Τελειώνει, χέρι, σουτ. Φύγε. Τέτοιο. Να φέρω, πάω. Γιαννάκη, πιάσ' την μπάλα ρε αγόρι μου. Δεν ξαναπάρ' την μπάλα. Όσο γρήγορα, έλα να δω κίνηση. Να δω κίνηση. Μην την πάρει. Ωραία, κόψε, ζήτα από μπροστά. Τάξε, παίξε. Ωραία πάσα. Χάρτη να ρε, τι καλά ρε. Τάξε πάλι μέσα, Γιώργος. Χέρι, σήμερα. Μιλά. Πάρε. Δικηφόρος με Πέτρο, Γιώργο εδώ. Βασίλη μέσα. Βασίλη, Κάνε καλό. φύγε. Πίσω, στο καλάθι, Γιάννη. Ένα χαμένο το 12. Έλα Μπουλ! Μπράβο ρε Μπουλ! Ένα χαμένο το 12, και ένα το 6. Ναι. Ναι. Επόμενος μπακτόρ, φύγε. 2-0. Τι είναι, 2, πόσο το σκέφτεται. 5-2. Μέσα είναι. Φύγε, έσω. Φύγε. Γιατί γράφω. Πάρ' την μπάλα μια φορά. Μην την παίρνει την μπάλα. Όχι, καθόλου. Ρωτάω, αναρωτιέμαι. Εγώ τραβώ. Και έγραφα τώρα πολύ. Τρέξε. Τι είναι αυτό ρε. Καλά, θα έχω τραβήξει μια εικόνα σήμερα, δεν βλέπω τίποτα εδώ πέρα, Γιατί δεν φαίνεται ρε γάμο. Φελίνη. Τι πρέπει να κάνω για να φανεί. Να σου κάνω και μεταγραφή στον Α. Έλα ρε Μπουλ! Χάσαμε την μπάλα. Να πάρουμε rebound.
Δεν ρηπαίνονται πάνω. Α, και πριν έχει ένα φάουλ διαπραγμένο το Οκτώβριο. Το διαπραγμένο μάλιστα. Διαπραγμένο λέγεται. Αν διάπραξε ποινικό. Πρόεδρε, τι ομάδα έχεις ρε πρόεδρε. Ιτάλια να κάνω. Σταμάτα ρε, μας μπερδεύεις. Άντε. Πρόεδρε. Κάτω ρε. Ανέβα ρε. Κοίτα άμυνα! Μεγάλε φάουλ! Φιλιά! Πέτρος ψηλός, γωνία ο Νικηφόρος. Γιώργο ανέβα ψηλά. Γιώργο ανέβα. Βάζω ρε Πέτρο. Πάρτε ρε Γιώργο! Transition με τον Γιώργο κάτω. Από κάτω ρε Βασίλη. Πέτρο, ψάξε. Να είναι κάτι να μην το δώσω, αλλά όταν κατεβάσει τα χέρια την μπροστά και θυμάσαι όρθιος, τι κάνει. Πες τα. Μην τα καφίνει, μην τα κρατάς μέσα σου. Πες τα. Τρέξε Πέτρο, τρέξε Πέτρο! Μπράβο Πουλ, μπράβο αγόρι μου. Έτσι άστο να βάλει κανένα καλά αυτός. Σκορ κρατάμε. 9 αυτοί 6 εμείς. Τι έχει πάθει με το σήμερα. Γιάννη, κλείστε καλάθι. Τι είναι αυτό που κάνεις στο χέρι. Πέτσε μαζί ρε! Παίξε γάμο το, παίξε! Γίνε άμυνα! Πώς είναι το σκορ, 9-6. Χάνουμε 9-6. Γεια σου. Δουλεύετε έτσι, μας δουλεύετε. Τι κάνετε τώρα. 3 φορές το χάσανε και θα πίσω από τη σέντρα. Το γιος τι τον είχες, τι έκανες. Ξενύχτησε. Στα μπαρ και στα ξενύχτια. Πήγαινε γιατί θέλει να τους βρίσει μου φαίνεται. Πήγαινε να τον βοηθήσεις. Το βρίσω κι εγώ. Να βρίσεις κι εσύ έτσι, να βρίσεις. Έλα. Κοίτα εδώ. Πέντε! Πάρε επίθεση! Αυτό. Όχι, όχι. Transition, θέσεις και transition. Στο περίπου τραβάω. Βέβαια. Ρε Βασίλεια, από τάπα είναι. Τι αναρωτιέται κιόλας. Κόψε με το 10, το βάλες. Ωραία πάσα. Ή δεν μετράει. Πάμε, ωραία. Yes, float. Μέσα. Γυρνάμε! Μπράβο Μάγκελ. Outplay από εδώ. Πέτρος ψηλός, Νικηφόρος γωνία.
Τι κάνετε ρε παιδιά? Είναι, τι λέτε, όλο μπουρδες λέτε. Μην μιλάς ρε και θέματα. Άλλους τους στέλνει στο Θεό κι άλλους τους καταστρέφει. Θα έχει μουσική υπόκριση στο βίντεο. Πάρ' το! Φύγε! Πιο επιθετικά, Θα απογράψει. Έχουμε πολλά επιθετικά να δούμε σήμερα. Πρόεδρε, στον άλλο αγώνα θα πάτε παιδιά στο ξενοδοχείο. Φαγητό και τέτοια. Καλό φαγητό και διέσχεση. Έλα ρε. Παναγιωτάκη, Παναγιωτάκη ήρεμα. Απλά, μόσιο, Βαγγέλη, απλά. Δώσε και κόψε και ψάξε το Βαγγέλη. Ψάξε το Βαγγέλη. Φύγε Πέτρο, φύγε από εκεί. Πάρ' την μπάλα εκεί πέρα. Πέτρο, άντισε τη Βαγγέλη. Έχουμε να παίξουμε το Βαγγέλη τώρα. Σήκω στο χέρι σου. Τι γίνεται ρε? Πάρε ένα time out. Να αλλάξω μπαταρία. Τεχνικό time out. Έξω. Φόρος και κόψε. Ψάξε Βαγγέλη, ωραία. Βαγγέλη, φύγε Γιώργο. Σύσα, μπράβο. Πόσο? 15-6. Ωραία, Νικόρη, και την μπάλα. Πέτρο, πάρτι. Σήκω ρε. Σήκω γαμό το ρε. Ωραία, μπράβο εκεί. Μπράβο ρε Βιτά. Τα φώτα εκεί γιατί έχουμε. Είναι για να παίρνει ρεύμα το πίνακας. Ο πίνακας παίρνει μαζί με τα φώτα. Άμα σβήσουμε τα φώτα, σβήσει ο πίνακας. Εκεί έχει βάλει την πρίζα. Εκεί έχει βάλει την πρίζα. Κάτω μας. Ανέβα ρε πουλ. Σήκω κιόλας ρε, αφού περνάς γαμό. Δύο βολές θα ήταν. Πιάσουμε όλοι! Πιάσουμε όλοι! Ωραίο. Την πάσα την πήρε από το 8. Πάσα την πήρα από το 8. Λέμε χρόνο, τελειώνει, 5, 4, παίζει. Βήματα. Πόσο είναι? 15-8. Τέλειωσε. Ίδια έχω. Για δες το. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά για δες το. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο ρε Γιώργο. Πιέστε την μπάλα, ρε! Δεν πάρει, μην την πάρει! Ποιο ήταν αυτός, δικός μας? Μπράβο, όπως το βάλαμε έτσι το φάγαμε. Την μπάλα βλέπε! Την μπάλα! Ωραίο. Μπράβο. Είδες αυτό που λέει του Ιακώβη και της Φύγε, φύγε! Έλα πίσας. Αυτό πήγα να πω. Διακίνηση στο motion έφυγε τα πόδια. Με πόδια, με πόδια. Πάσα ρε απλά, κόψε! Χέρι, χέρι! Κόψε εσύ! Στροφά! Φιλά τα χέρια, φιλά!
εκεί. Το out το κάνει. Πάμε. Σωστά. Πάρ' την μπάλα. Καλό σκριν. Ψάξε. Κωνσταντίνα γύρνα. Μπράβο. Μα είναι δυνατόν με παιδάκι. Πόσο είμαστε τώρα? 17-14. 4 και το 17. Οι δύο Γιώργηδες Και βάλανε 2 αυτοί, Με τέτοια εμφάνιση. Κλείσε. Μπράβο, μόρι μου. Κάτω να πάει. Κάτω να πάει. Όχι την μπάλα, ρε Σταύρο. Μπράβο Γιώργο, πάρ' την. Κάρβωσε. Τον αγκάλιασα. Μπράβο. Πάρτε τη ρε. Πίσω. Το 13 θα πω. 5 κερδισμένοι. Έτσι αγόρι μου, πήγαινε στο καλάθι, έτσι μπράβο. Μόνο φάουλ, μία ώρα. Δεν κοιτάς τίποτα. Νύχτα πάρτι. Πρόεδρε, Έλα. σηκώνουμε τα γήπεδα που μας έταξε. Παίζουμε σαν νυχτά, όλη μέρα παίζουμε σαν Θα σας νυχτά. το φέρω σε μακέτα την Τρίτη. Φέρε, ούτε μακέτα δεν έχεις φέρει. Θα σε κάνω και πεντάρα να τρελαθεί το NBA. ρε φίλε. Κοίτα, μην μας κάνεις μουσκεμά εδώ πέρα. Μιλάμε, μιλήσεις στην άμυνα. Μιλήστε ρε τσακουμένοι. Τέρι, είναι λάθος. Πάρτι. Απλά, πάσα ρε απλά την μπαλίτσα εδώ. Πάρ' το την μπάλα. Άλλος. Μπράβο, μόρι μου. Έλα ρε. Πού το δώσες στο Γιάννη. Ποιος το έδωσε? Αγγέλη, ηρέμησε, πάρε ανάσες. Out από κάτω, το κάνει ο Σπύρος. Δημήτρης με Γιώργο. Πάμε, Βαγγέλη, κορυφή από τη μεριά της μπάλας. Έλα, πάμε! Τράει ρε Δημήτρη! Πάσα ρε. Δεν νομίζω ότι κατάλαβα. Μπράβο. Μπράβο. Φύγε. Μπράβο, μόρι μου. Μπράβο ρε. Κέριο ριμπάου. Όχι ρε Γιωργάκη. Όχι ρε Γιωργάκη. Ποιος το έκανε το λάθος. Μπράβο, Γιώργο. Μπράβο ρε μάγκα. Κόψε από πίσω να πάρεις. Δημήτρης με Γιώργο. Πρόσχε μετράει ο διαιτητής. Δημήτρη ξύπνα. Όχι, ξυπνάμε. Δεν το καταλάβει ακόμα. Εντάξει, βλέπω ότι κάποιοι δεν πρέπει να είναι όλοι, αλλά έχει αρκετή ευθύνη. Δηλαδή ο ψηλός στο πρώτο δεν μπορεί. Και αυτός είναι σίγουρα. Και αυτός είναι. Μετράει. Ναι, παιδιά, καλά. Κάποια άλλη ζωή. Όχι ρε. Στο πρώτο βήμα είναι, δεν είναι Αμερική. Μην το έκανες στο πρώτο. Αυτό το πήγαινε κολοφεράσει μέχρι το τέλος. Τι άρα. Άρα τι. Γιατί να μην το δώσει το πρώτο. Καλά. Τρέξτε. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Γιάννη. Έλα ρε Γιάννη. Έλα ρε Γιώργη. Είναι γραμμένη πριν γίνει τέτοια. Τάγκα. Γύρισε. Πάσα ρε, ωραία, κόψε με. Μιλάμε. Επόμενος. Ω, καλό Γιώργο. Βαγγέλη κάτω out. Δημήτρης ψηλός. Ανοίξτε πάνω, Γιώργο εδώ, πάνω. Πήγε μπακτόν. Ανέβα. Γάμο το. Τρέξε. Όχι ρε. Αυτά είναι το 13. Το παίχτης ρε.
Μέσα! Μέρα το 5, το 1, ρε το 4. Ρίχτω! Έλα. Τι είπες? Πόσο είμαστε, γιατί έτρεξε πιο κοντά. Συνένα. Μείον ένα μάλλον. Μπράβο Γιώργη, μπράβο Κονίδη. Δεν το αναρμέησε, καρατουσκευή. Ποιος παίζει? Ολυμπιακός Αθλέτικο. Θα μείνει. Η γελή μου κάνει πλάκα. Εσείς που παίζατε είπαμε? Άσε μας εμάς. Εμείς είμαστε από άλλα νεκροτό. Ολυμπιακός Αθλέτικο και άσε μας εμάς. Εμείς με τον Παναθηναϊκό. Έλα ρε, πήγαινε στην μπάλα ρε. Μόνο σου ρε! Να το σκοτώσει το παιδί, ρε. Σφύρα πάω. Σφύριξε. Νομίζω ότι σφύριξε. Δεν σφύριξε. 13 το έδωσε. Σκέψου να μη σφύραγε. Εγώ δεν σφύραγε. Στο μούλτι θα μας κάνει βάλει. Πλάκα έχει ρε. Τι πλάκα έχουμε όμως. Αχ, τι πλάκα έχουμε. Πώς σου φαίνεται που... Μπράβο ρε! Πρόσεχε! Μπράβο αγόρι μου! Μπράβο ρε! Ωραία, ψάξτε το πόδι, είσαι τρία, πώς τα άδειας! Επόμενος, πάσα ρε απλά, Μαγιός, πασάρεις απλά. Επόμενος, Μακδόρ, δώσ' του. Ωραία. Έλα για χαλό, έλα ρε Κωνσταντίνε. Πήγαινε, σουτ. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Μπράβο ρε. Το καλά στο αγώνα. Έρθες πάλι τρέξε ρε. Παραλλαγή κατευθείαν, έλα. Κωνσταντίνε. Έλα δυνατά, Βαγγέλη, έλα. Μπράβο ρε Μάκα, μπράβο ρε. Θα φέραμε δύο καλάθια. Έλα, παίζουμε δυνατά, μπράβο. Μπράβο, πιο δυνατά. Δεν πειράζει. Δεν πρέπει. Έλα. Δεν παίρνεις την προσπάθεια. Πάσα. Δημήτρη Μπλοκ. Μάρκο. Παίξε μπάλα, έλα. Δεν πάμε ρε κοντά. Σταματάς τρίπλα. Τρίπλα, πήγαινε κάπου. Θες να πας. Μπράβο Λευτέρη. Κώστα. Παπ, κατευθείαν. Σε σένα μπαπ. Σε 2-18. Είχαμε σοβαρήσει και πήγανε μπροστά. Αν ο Κορεϊκός κάνει ένα φίλιο θα την κάνει μόνο με λάδι. Βάλε μια βολή. Έχουμε, ναι, αλλά θέλω να σου πω, αν κάνει λίγο θα κάνει μόνο με λάδι. Εδώ λες. Όχι, δεν είναι. Αν κάνεις Έχει βάλει μια βολή. αν κάνει θα κάνει μόνο με εμάς. Η ομάδα αυτή δεν είναι για... Δεν είναι κακή ομάδα. Δεν είναι κακή ομάδα. Τι δεν είναι κακή? Ακόμα που έχεις δει τις δύο διαφορετικές πεντάδες. Κάτσε να δεις την τρίτη και την τέταρτη περίοδο. Ποια θα είναι, θα είναι καλύτερη, θα την κάνει για έξω. Όχι ρε, τρίτη και τέταρτη περίοδο που θα έχει μίξ τους καλούς παίκτες. Αυτή η καλύτερη πεντάδα ποια θεώρησες ότι είναι? Κάτσε να δούμε ρε παιδί μου. Αφού τους έχεις δει ρε, τόση ώρα παίζουνε. Ναι. Ποια θεώρησες ότι είναι, είναι η δεύτερη? Όχι, θα Δεν μπορεί να κατεβάσει την μπαλά. δύο από τη δεύτερη και τρεις από την πρώτη. Ωραία. Είναι καλή ομάδα, καλή πεντάδα αυτή, Είναι. αυτή η πέντε. Έλα ρε.
Έλα ρε Χριστίνα, καλή πεντάδα, δεν μπορώ. Αν ξέρεις κανένα παιδάκι, Κερδίζουμε τίποτα. 7-10. Δεύτερη περίοδο. Μου λες τώρα. Εντάξει. Κάτσε να μην τα πατήσεις εκεί που κάθεσαι. Κατέβα Αυτή επάνω που ψηφίζεται να είναι η τελευταία ομάδα της κατηγορίας. Με διαφορά. Αυτό δεν ήταν time out, αυτό ήταν για dinner. Α, τραβάω τόση ώρα εγώ καλά. Δεν το έχω σταματήσει. Πίτσο, τρέξε! Παίξε ρε! Για δω. Ποιος το πήρε? Δώσε! Πάμε! Υπομονή! Ωραία και πάσα ρε απλά! Πάσα ρε απλά! Φύγε! Επόμενος! Επόμενος καντό! Μπράβο, μπράβο! Πώς σου τα πάρε! Μπράβο! Μπράβο Γιάννη! Πόσο είναι? 22-24. Γιάννη, κάτι ψάρια τέτοια. Κάτσε Κώστα. Δεν ψαρεύω, ούτε κυνηγάω. Μάτια είχαν που τα πιάσε ο δικός σου καταράκτη. Όχι, αν το μάτι είναι γκρι δεν ήταν το ψάρι. Προσέξουμε, Ναι, τσακύρικο. Τι έγινε? Το χειρότερο που θέλω δεν υπάρχει. Δεν τα φέρνεις στο σπίτι που έχουμε κάτι χόρτα. Τι περιμένουμε? Κάτι φτιάχνουν εδώ πίνακα. Α, Εκεί που δεν παίρνει η κάμερα τώρα που έπρεπε να είσαι αλλού. Του Τώρα λες να πρέπει να φέρνει τα τα έχει ψάρια, λύσει έχω κάτι χόρτα. αυτά τα θέματα. Μην κλείνει το χρόνο. βάζω τα χόρτα, βάζω τα ψάρια. Θα την πάω κάποια στιγμή, θα την πάω για σέρβις οπωσδήποτε. Γιατί μου φαίνεται ότι και η εικόνα θα καθαρίσει. μες στη βδομάδα, ναι. Μπορεί. Θέλει, ένα σέρβις το θέλει τώρα. Πόσο καιρό? Γιατί Ποτέ δεν μας κάνει. ποτέ δεν έχει καταστεί. Την έχω Το φαντάστηκα. 8 χρόνια και έχει τραβήξει 200 παιχνίδια. Τι έγινε ρε παιδιά? Τι έγινε, Όχι μωρά, μας βολεύει. Καλά πω. Είναι πολύ άκρος αυτός. Ναι. Φαίνεται το παιδάκι, δεν πειράζει. Θα μάθει. Σιγά ρε. Να τον. Και τσαμπουκάνα. Όλα. Όχι ρε. Δεν πειράζει, πάτε δεν πειράζει. Έλα, Βασίλη. Είσαι τελευταίος. Όχι ρε. Πάλι, έξε δυνατά. Πάλι ρε. Πάρ' την μπάλα ρε. Rebound. Πίσω, πίσω. Κι άλλοι. Όχι τώρα. πάτησε έξω. Τι θα γίνει ρε, τι χιλιάρι Μη πεντάδα. γεννόμενο, Κώστα, όχι μη γεννόμενο, Τι χιλιάρο Ναι. Το άλλο ψέλνει από πίσω. Είναι μικρός ακόμα, θα συνηθίσει, θα προπονηθεί. Έλα ρε. Δεν πειράζει, πάμε. Ρε Γιώργο. Φωνάξτε το, φωνάξτε το. Μέσα. Αυτό είναι. 4 εύστοχοι και assist το 6. Δεν το βλέπω γιατί. Μπράβο. Είναι που με καμπύλη την μπάλα. Να στο πρωί και να βγαίνουν στο ταλπέλι να βγει στον καφέ. Ναι. Το 4 πάμε. Άμυνα. Άμυνα. Φύγετε ρε. Αυτό το είδες,
Πόσα φάουλ έχει κερδίσει. Παύλο, κερδίζουμε. Τι κάνουμε, ρε. Έλα ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα. Γαλλία. Ένα πόδι. Μπράβο, αγόρι. Έλα. Ωραίο θα τα κάνουμε. Βάλτο γάμο το, βάλτο. Έλα ρε, πάμε ρε γερά ρε, έλα ρε. Καλό, πάλι, πάλι. Γιώργο, τρίποντο ρε. Μπράβο Γιώργο. Ω, πάρτι ρε. Άσε. Μπράβο ρε Μιχάλη. Ζήτατη. Έχει το νου σου και ζήτατη. Εντάξει. Φεύγεις λίγο από πάνω μου. Τι, κάνεις σκιά. Σου. Φώναξε κι άλλο. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Όχι πολλά πράγματα. Ναι, εντάξει, ήταν κάποια στιγμή. Εντάξει, δεν τα κάνω. Αύριο 8.30 πρωί, έτσι. Το ξέρεις. Που έχει ξεχάσει να της το πει. Τώρα κατσόνι, πρέπει να στείλω πάντα σε όλους. Κλειστό, καταλαβαίνεις. Τι είναι αυτό ρε γάμο το. Πρόσεχε. Τι γίνει ρε παιδιά. Έλεος ρε παιδιά. Σώπα, το κατάλαβα. Έλα Εφραίμ, Το κατάλαβε, τι κατάλαβε. Μια νύχτα. Ένα και πάει σπίτι του. Τι Πρόσεχε. Έλα ρε Γιωργάκη, δεν φτάνει μπάλα έτσι ρε γάμο το, δεν φτάνει μπάλα. Ρακέτα να κάνουμε την μπάλα. Ήταν 4 από κάτω. Άντε πάρ' την μπάλα. Ρε παιδιά. Ρε Πουλικίδη. Γεια σου Ρωμάνα. Γιατί ήταν. Το χάσα. Γιατί ρωτάς αυτό η δίπλα στον πατέρα του Παύλου. Κοντά και κλέψε. Είπα μπας και ήταν αλλού. Φύγε ρε Πουλ. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο ρε Γιώργο. Πήγε μέσα. Μην την πάρει. Είναι και μια βολή, σωστό. Έλα ρε παιδάκι μου. Όχι ρε Ανέστη. Παιδιά από μπρος. Μπράβο ρε. Την πάρα ρε παιδάκι μου. Τάπα το 14
Αυτό ήταν μπρος πίσω, μεγάλε. Πάρ' την να το rebound, ρε. Η άνεση του ψηλού. Έργα μου. Σήκω, ρε. Τώρα το κάνεις από πιο μακριά, ρε Πουλικίδη. Δεν κάνεις πριν και κάνεις τώρα. Όχι, ρε. Μα, αν είναι δυνατόν. Είσαι από κάτω, δεν κάνει το σούτ και βγαίνει έξω και το κάνει. Παύλο, τι σκορ έχουμε? 34-29. Χάνουμε. Είμαστε πολύ κακοί. Κοντά είμαστε. Σε αυτή την περίοδο είμαστε πολύ κακοί. Rebound. Άντε, μίλα. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο ρε Γιώργο. Πολύ καλά. Μπράβο Τάγκα. Μπράβο Γιάννη. Μην πατιάζεσαι με τον αγώνα, χαλαρά. Είσαι και καμεραμάν. Όχι ρε, όχι ρε. Ωραία πάσα. Το έχασα. Κοίτα γαλλίο. Μπράβο ρε, πολύ καλή άμυνα ρε, μπράβο. Όχι, δεν έβγαλε. Σφίριξε ρε παιδιά, δεν το σφίριξε. Τι εντάξει, το σφίριξε. Όχι, δεν το σφίριξε. Παρακαλώ, σε παρακαλώ. Κάνε τη δουλειά σου. Κάνε τη δουλειά σου. Κάνε τη δουλειά σου. Σε παρακαλώ. Εγώ δεν δικαιούμαι. Δεν ασχολήθηκα, το σφίριξε. Μα το μιλάς. Στο διαιτητή μιλάς. Ο διαιτητής για όλους. Μπράβο ρε. Σιγά. Κοίτα πάσα. Όχι ρε. Μπράβο ρε. Έφυγες μέσα, Βαγγέλη. Οι προπονητές είμαστε. Όχι ρε. Εγώ εδώ πέρα τον εκτιμώ και τον εμπιστεύομαι και τον σέβομαι κύριε. Σας παρακαλώ κύριε. Σας παρακαλώ. Τι είμαστε ρε. Ο Πέτρος είναι εύστοχος. Τέλος. Μπράβο ρε παιδί. Τρίποντο φάγαμε. Τρίποντο φάγαμε πότε ρε. 2 και 1. Έχει κι αυτός εδώ την τέτοια του. Όχι ρε εσύ. Μα μπαίνουν αυτά τα σουτ, καλά θα ήταν. Έλα Παναγιώτη. Δεν θέλουμε να πάρουμε το φάουλ, το καλά θέλουμε να πάρουμε. Τώρα πρέπει να το βγάλει. Έπρεπε να το βγάλει τώρα. Τώρα αυτή τη στιγμή πρέπει να το βγάλει. Τι κάνουνε ρε. Τι πάρτι άστη. Μιλήστε λίγο ρε, μιλήστε λιγάκι ρε. Μεταξύ σας για να μην. Τρέξε Γιάννη. Μπράβο Γιώργο. Δεν είχα ακόμα το να ανέβει.
Αυτό του κάνει Το λίγο. πόδι του μωρέ. Να δυναμώσει λίγο. Αυτό πρέπει να μπει το καλά. Δεν έχει τη δύναμη, είναι η δεύτερη ή τρίτη φορά. Από κάβλα παίζει. Αυτός ήταν χάλια, το θέμα να γίνει καλά. Μπράβο, μπράβο. Παιδί του. Το ίδιο. Μπράβο ρε Κούτουλα. Όχι, ο Γιάννης είναι, του Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννη. Από κάτω. Γεια μας. Γεια μας, Βελάκη. Ναι, 17 λοιπόν το προσδοκό. Ωραία, πάει και δεν πάει. Δεν μπορεί ο Ανέστης, αφού δεν μπορεί ο Ανέστης τι θα κάνουμε τώρα. Αφού πονούσε από χθες, γιατί έκατσε στη δεύτερη προπόνηση. Έλαντε. Ορισμένες φορές είναι... Πάμε. Μπαίνα. Άνοιξε Γιάννη. Μπράβο. Έλα μέσα να Αλέξανδρο να πάρει την μπάλα. Έλα Γιάννη. Ρίχτω! Σταμάτα πρόεδρε, μην μιλάω. Γιατί σούτ, έχει χτυπήσει μπάλα. Μπράβο αγόρι μου. Όχι, αλλά... Είναι αυτό που λέμε. Όχι, αλλά και ναι. Είναι καλύτερο το σούτ, φίλε, που να πάει ένας. Συμφωνώ, συμφωνώ. Πρέπει να έχουμε το χειρότερο διοικητή της χαμένα. Ναι, είναι ασταναπάνω. Είναι νέος, άπειρος. Έχει πάρει ο Τάγκας βέβαια. Ναι, το καταλαβαίνω. Ο δικός μου κοίτα με τις Ατζέλικες. Ας σου πω όμως κάτι, αυτό σου... Πόσο είμαστε ρε πέρα Παύλο? 1,36. Πόσο? 41-36. Πάλι χάνουμε. Ακόμα χάνουμε. Και θα Μέσα έχουμε 19 πόντους. θα βάλει κόσμο πλακώνοντας στο ψηλό μεταξύ. Γράφτε. Δεν ξέρω εγώ το μου γίνεται. Είναι αντιπρόεδρος των διαιτητών εκεί πέρα. Στη γραμματεία, στη γραμματεία. Θα γράψω δέλτα ή... Το βλέπει τώρα. Β' να κάνει, μια χαρά είναι. Τώρα δεν μπορεί να το κάνει. Όχι, αλλά μπορεί να τον κάνει. Όχι, δεν έχει βάλει. Μία βολή. Έχει 3 κερδισμένα. Τρία. Και 3, ναι, 3 στην κάθε περίοδο. Τι περίοδο είμαστε τρίτη? Τελειώνει όμως τώρα. Τρίτη περίοδο. Τελειώνει τρίτη. Και είμαστε πίσω όπως έτσι πολύ. 4 πόντους. 41, 36, 5 πόντους πίσω είμαστε. 5 πίσω. Και έχουμε βολέ. Πολλές. Άμα μπουν και οι δύο, καλά θα είναι. Γιατί άμα δεν μπουν... Καλά πάνε, είναι μεγάλη η άλλη. Επίσημη. Δηλαδή όσο και να το τράβηξε το κορδόνι μέχρι τέρμα και του φεύγε. Μπορεί να το πάλι σαν τον Μιχάλη που το έπαιρνε και το βάλε εδώ. Μα να σου πω. Δεν μου λες αν τους περάσουμε ένα λαστάκι μέσα να ήταν καλύτερα. Αυτό έτσι. Τυράντες. Λάστικο με βελόνα. Είναι προφανές γιατί δεν πάει καλά η ομάδα. Συμμαζέψουνε Αυτά τα πράσινα τα παπούτσια των 250 ευρώ δεν τα φοράνε στα έξω γήπεδα, φοράνε τα φτηνά των 150. Δεν φοράνε των 250 και ο ένας και ο άλλος. Μέσα ρε Γιώργο, μέσα ρε. Προς το ακριβό παπούτσο. Μιλάμε. Θέσεις γρήγορα. Δημήτρη γρήγορα. Την άλλη Δημήτρη. Ο τελευταίος. Μείνε. Το τελευταίο. Έφυγε. Άλλαξε την άλλη. Μην την πάρει. Ωραία. Ωραία. Τώρα πήγαινε. Πού πάνε αυτοί? Μάρτι. Ψηλά. Πάρε. Μπράβο. Δεν έκανε καλό φαΐ να να φάει γιατί εδώ... Θα πεις την διαμένα τα λέπια. Έχουμε μαζί σήμερα. Αν μη τι άλλο.
να νεκρώσουμε το πεθαμένο και το λείψαμε. Και δεν πιάσαμε τώρα κανένα τέτοιο με στήσιμα εκεί πέρα. Εντάξει, πάρε δύο-τρία όσο θες. Άλλο με το από ποια κάμερα θα είδες? Πάρε στήσιμα, το είδες κασέτες. Αφού την πήρα και βγήκε έξω ρε. Πότε ρε μαλάκα θα είναι? Δεν με κατάλαβα. Γαλλικά διάβασα. Καλά, κατάλαβα. Τέλος. Έγινε παιδιά, Τι ήταν? Α, δεν είχε κυλήσει ο χρόνος, δεν είχατε πολύ χρόνο. Δεν είχε γίνει σουτ. Λα Τζόρτζιο. Όχι, τώρα θα είμαστε. Δύο πίσω, μία. Χριστό, το 14 είναι 2001 και αυτός, ο Κότρουλος, πώς το λέμε. Ναι. Θέλει χρόνο. Δεν είναι κακό κορμί. Έλα Γιώργο της. Έλα Γιώργο. Γρήγορος, Και καλά πόδια. Γρήγορος είναι, πολύ γρήγορος. Ήβεν. Κούτρουλα. Τελειώσει το τρίτο. Όχι ρε, μην πετάς την μπάλα όπου να είναι. Ναι. 41-41. Έχει κι άλλο. Είναι τα πήρα, πάρε άλλα. Κερδίσαμε τους 9 πόντους, σαν να δείχνει σοβαρότητα η ομάδα. Σαν να δείχνει σοβαρότητα. Γιάννη νομίζω και αυτόν. Όχι, ρε φίλε. Να τους, ο έπορος. Πάλι για τσιγάρο ήρθε. Πες μου το πρώτο δεκάλεπτο που το ήρθε. 15-8. Κώστα. Πόσους Γιάννης να ακούω. Πόσα φάουλ έχει ο Γονίδης τελικά? 3 έχει. Τον κράτησε για τώρα, Τι να έκανε, αφού άλλος είναι ανάπηρος. Καλά, γιατί έκατσε χθες δεύτερο παιχνίδι, αφού πόναγε από το πρώτο παιχνίδι. Δεν είχε άλλους παίκτες. Και τι πάμε. Τώρα με δουλεύεις εσύ, είναι απάντηση αυτή. Αυτό γράφει. Ποιος είχε? Ναι, δεν το κλείνω γιατί κάνει recovery. Κάτι είχε χάσει και ψάχνει να το βρει. Θα στείλω σε μήνυμα. Θα γραφτείς τα παιδιά. Έλα, Ελευθέρη. Ο Ελευθέρης θα γίνει του πάγκου. Δίνουμε και να έχουμε μια στολή. Ένα πολλά. Θα έχω εκπαιδεύσει το παιδί ρε να πάρει. Να του πάρει μια στολή όμως, θα του βγάλουμε κάτι, ένα ζωάκι, κάτι να... Κοίταξε, έτσι ήταν και ο Καρακούς, τον κάνανε πρόεδρο. Αυτός είναι ο πρόεδρος. Είναι, ο πατέρας του, Το Αγίου και 14 ποιος θα το πάρει? Χρόνος. Λάβουν τα φώτα της. Τι έγινε? Το χρονόμετρο. Είδες και το χρονόμετρο recovering data. Πόσα βήματα πρέπει να κάνεις? Είναι ο Πουλικίδης μέσα. Μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο. Μπράβο Γιάννη. Πάρε Πέτρο! Μπράβο. Έτσι. Είναι ο μόνος που πάει. Άνοιξε! Γονίδης, 5 λεπτά! Γονίδης, κόψε! Κόψε ρε! Νου σου μέσα! Έλα γόρι μου! Έτσι πηδάει η τραπετσόνα. Πού είμαστε εδώ? Τρίποντο ρε παιδιά, δεν είναι. Τρίποντο. Μπράβο, ένα τρένο.
Δεν το μέτρησε για τρίποντο. Το μετρήσανε για τρίποντο. Πόσο λέει το? Πόσο λέει? 44. Συγκεντρώσου την πιτρά. Έλα ρε. Μπράβο Γιώργο. Καλό, καλό. Βαγγέλης ψηλός, Βαγγέλης ψηλός, το κάτσε από εδώ. Γιατί να αλλάξεις το παιδάκι. Μπαξόρ θέλω να πούμε. Μπράβο Γιώργο. Νέος. Μπράβο, δώσε. Όχι ρε, τι πάσα να αυτή ρε. Δεν πειράζει. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Ήρθε. Δεν πειράζει. Εντάξει, παίξε, πάμε. Πάμε το επόμενο, καλό. Δεν ήταν πάσα για τις πόρτες. Μιλήστε ρε τα παιδιά. Πίεση. Βλέπε. Άλλο. Τελευταίος. Φάουλ. Πάρτε ρε, είναι ξαπλωμένο πάνω στην κάμερα. Για μας. Είναι ψηλά, Γονίδης. Δώσα Γονίδης πάνω. Πέτρο, πάρε το 12. Ποιος μαρκάρει το 12, Γιώργο? Έλεγα να τον πάω στο σκάκι. Τι άνθρωπος είναι τούτος. Το θάψε στο παιδί που δεν το πήγε στο σκάκι. Γιάννη! Απείλησε! Τρίτο φάουλ. Ποιος είναι τρίτο φάουλ? Τρία φάουλ η ομάδα. Τρίτο κερδισμένο. Πολύ νωρίς. Καλό είναι. Αλλάξανε παίχτη, βλέπεις. Σηκώ. Πάσησε! Έλα ρε. Και το έχει αυτό, πώς το λένε, το πουλ. Μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη! Δώσε! Ανέβα! Μπράβο. Ωραίο μπάσκετ, μπράβο. Πολλές. Πιέζουμε! Εγώ τελευταίος! Μην πάρει! Τέλος πάντων, τώρα αυτό. Ο διαιτητής λέει πού να ξέρω τώρα. Ποιος δεν διεκδικεί, στην τόσο εκεί. Δύο τρίπλες, σωστό. Δύο τρίπλες ήταν. Το ίδιο πράγμα. Εντάξει, ο διαιτητής δεν είναι ρε παιδιά. Είναι εντάξει. Πάσα ρε αγόρι μου! Δεν βγήκε. Έλα, πάμε άμυνα, έλα. Έλα Γιώργο, έλα Γιώργο! Ναι. Εγώ τελευταίος! Στην άμυνα, μιλάτε! Δύο! Μπροστά του Γιάννη, μπροστά του. Άλλαξε μπάλα! Μην πάρει, μπράβο! Τελευταίος! Τελευταίος! Σήκω! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο ρε Γιώργο. Η ρημάδα. Ήρεμα, ήρεμα. Μπράβο ρε Φρέμ! Κάρβωσε ρε! Μπράβο ρε Φρέμ! Είναι όλη η ομάδα πίσω ρε, όλη η ομάδα είναι πίσω. Ναι, μην βιαζόμαστε. Πρέπει να βλέπει γήπεδο, πρέπει να βλέπει πάσα στον πράσινο. Δεν το κάνει. Άλλαξε πέρα! Μπράβο Αγγέλη, μην πάρει μπάλα! Πέτρο, γιατί είσαι τόσο πίσω ρε αγόρι μου!
Έλα. Για καλή άμυνα. Μπράβο. Είναι καλή άμυνα. Ναι, μπράβο. Φύγε. Βάλτο. Ακούε. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη. Το 1-2, μπράβο. Πάμε άμυνα, άμυνα, έλα. Ο τελευταίος. Ο κύριο Άγιος Ελευθέριος. Μπράβο. Πώς είμαστε Παύλο? Καλή πάσα. 45-50. 5. 45-50. Βάλαν 2 καλάθια, Ένα αυτός εδώ. Ναι, Ένα και έχεις ένα δίκιο. Σοφία. Μπράβο Παναγιώτη. Είναι assist. Πίσω. Δεν ήταν, αυτός την έδωσε πιο Ο Πουλ. Φύγε, φύγε. Ο Πουλ. Ωραία, πάμε. Πιέστε ρε, πιέστε. Ανέβα. Φύγε, απέναντι. Κοίτα. Όψε. Μπράβο ρε Γιώργο. Όχι ρε Γιωργάκη τέτοια πράγματα. Μπράβο Πουλ. Έχει κουραστεί. Θεωρώ ότι είναι κουρασμένο. Άλλος, ψηλά. Τι έγινε? Είμαι και με αναστολή, λέει. Μπράβο. Το λέει, άπεχασε το. Μπράβο Μπεχαρά. Πάμε λίγο. Περπλέι, κόλλα. Άλλος πήγε για τρίπλα. Πίσω. Μην πάρει μπάλα. Άλλος, ψηλά χέρια. Καλή άμυνα. Ευχαριστούμε. Την μπάλα ένα. Τρέξε λίγο. Έλα, ήρεμα, ωραία. Σιγά εσύ αμέσως. Παναγιώτη, sorry, Παναγιώτη. Έλα ρε Πιλή! Όχι ρε γαμώτο, μην τα χάνουμε τα καλάθια αυτά. Σήκω πάνω ρε. Άμυνα. Άμυνα. Καλή άμυνα. Μπράβο. Τέταρτο. Πόσο είναι? 47-52. Πόσο έχει ακόμα? Αυτό δεν μπορώ. 3 και 8. Δεν βλέπεις τώρα. Μπράβο. Δεν βλέπεις Παύλο. Είναι εκεί μωρέ, που δώσω την κολόνα ένας πίνακας. Έχει πίνακα. Μπράβο. Έχουμε χάσει 2 καλάθια
Και αυτό είναι 3 συνεχόμενες επιθέσεις και πλησιάζουν, ρε γάμο. Έλα ρε, δώσ' την μπάλα, γάμο το. Ο Πουλ. Μη βιδάς, ρε. Το 5 αυτός. Αυτός που βλέπει βήματα. Πάρ' την μπάλα ρε, πάρ' την μπάλα ρε γάμο. Πώς τη χάνουμε έτσι την μπάλα ρε. Ρε Γιώργο. Έχει κουραστεί ρε παιδιά. Σε ποιον το έδωσες το 5? Ναι, ναι. Βολές εκεί, Σημεάκη, έχει Σημεάκη. Έχει Σημεάκη ρε. Ξύπνα επιτέλους. Έλεω. Αν είναι δυνατόν, πού κοιτάς τα αστέρια. Πάρε 2 ανάσες και συνέχισε, δεν τίποτα. Άμα θες να ξέρεις. Ωραία να δεις, Δαλκά. Υποτίθεται είναι δουλειά του Κριτή αυτή, αλλά τέλος πάντων. Αφού Κριτής κάνει νόημα, δεν κοιτάει. Σφυρίχτε, ρε. Μπράβο, μπράβο. Βήματα, μπράβο. Αφού ήταν από πίσω του όλος ρε παιδιά. Ναι, βήματα είναι παιδιά. Βήματα είναι παιδιά. Βήματα είναι, βήματα. Αν δεν είναι φάουλ είναι βήματα. Οχ, Παναγιά μου. Τι μπάλα τι τώρα. Το βάλε. Πάρ' την, βούτα στην μπάλα ρε, βούτα στην μπάλα ρε γαμώτο. Άρτο. Πάλι ήταν αυτό. Αν είναι προηγούμενες 2-3. Πάλι ήταν. Δεν το έδωσε, δεν σήκωσε Σημεάκη. Δύο Παναγιώτη. Τώρα είναι τέταρτο. Τι είναι ρε παιδιά. Ακόμη τέταρτο. Εσύ πόσο έχει ακόμα. Δεν έχει σηκώσει Σημεάκη. Δεν ό,τι θέλει δεν είναι αυτό. Δεν θα πούμε έξω από το Δεν έκανε προσπάθεια. Μπράβο Παναγιώτη. Πίσω! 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 Κάκα! Πάρε χέρι με χέρι! Άλλο! Μπράβο ρε Πάνο! Πάρε, πάρε, πάρε! Δέσε! Τι μπάλα ρε. Φιλά, φιλά! Ολές, ολές. Βαγγέλη, τον έχω ακούσει. Βαγγέλη, μην ασχολείσαι μαζί του. Έλα έξω. Μην ασχολείσαι μαζί του, παρακαλώ. Ναι. 2 δευτερόλεπτα ήθελε, ρε. 2 δευτερόλεπτα. Εντάξει ρε, πρέπει να ακούς κάτι.
Διαφώνησε και ο αλήτης. Συν 4. Πάτησε! Δύο είναι. Δεν είναι δύο. Δεν έχουν κάνει φάουλ. Πόσα φάουλ έχουν κάνει, ρε. Ήτανε φάουλ αυτό, μωρέ. Τι του κάνετε, παιδί. Τι μαλάκα. Ήρεμα. Πάει το χρόνο. Φαουλάκι τώρα. Και πολύ φάουλ. Δεν πειράζει. Όχι, κράτα. Άμα γίνεις μελιτζανή, παίρνει να σου αφήσω. 49-53. Ναι, και πόσο είναι το χρόνος, έτσι. Χρόνος. 24 θέλει ακόμα. Μπράβο. 24 δεύτερα. 49-54. Ναι. Βάλε και την άλλη να καθαρίσουμε. 54. Πάμε να φάμε τους αργούς. Άμυνα, καλή άμυνα. Έλα ρε παιδιά. Τι καλά θα φάγαμε. Κράτα. Φάουλ κάτι! Δώσ' τη ρε. Κόψε ένας! Στο καλάθι μέσα. Πόσο έχει ακόμα, χρόνο. 5 δεύτερα. Α, εντάξει. Είναι 51-54. Ναι, μωρό, όλο ερωτήσεις είσαι. Θα τα πούμε στο τέλος. Αυτό εδώ, μωρέ, για να ξέρει ο άλλος το βλέπει. Στο τέλος. Για μένα το ρωτάω. Για την κάμερα. Παίρνει το τέτοιο μέσα. Μισό, σε λίγο. Θα βάλω υπότιτλους. Μπράβο Γιώργο! Μπράβο Γιώργο της. Έφταξε διατησία ρε το. Μπράβο. Τώρα δεν είναι διεκδίκηση. Αμάν ρε παιδιά. Η διατησία το χάσανε. Ας μαλακίσεις. Πάμε! Πάρτε την μπάλα, πάρτε! Πόσο ήρθε, 49, 51-55. Καλή είναι για 2.000. Δήμητρα, φύγε γρήγορα. Να πας στο σπίτι να ετοιμάσεις, αφού θα έρθουν όλοι για τους αργούς. Αφαίρω τα χόρτα. Πήγαινε γρήγορα να βγάλεις τα κουταλοπύρουνα. Σαργομητάκια το φάω εγώ. Καλή είναι για 2.000. Εντάξει μωρέ, είμαστε πολύ καλοί άνθρωποι. Φοβηθήκατε. Και δεν έπαιξε και 2.002. Ήταν και πιο μεγάλοι. Παιδιά, τραβάω ακόμα, Ναι, έτσι, θα τραβάσω και το Ίκαρο. Και το Ίκαρο. Εδώ κοιτάμε, την κάμερα. Να πας να πάρεις συνέντευξη. Παναγιώτης κάθεται εκεί. Το μαλάκα. Δεν θέλει να ανοίξει αυτή την ομάδα. Ποιος το φταίει. Εγώ με τη μηχανή. Άντε, θα φωνάξουμε σήμερα. Τι να περίμενα, θα πείτε στα μάξι πήγαινε. Πάμε μαζί με εκεί. Στην ομάδα. Πού στα μάξι. Εγώ έχω βάλει τη μηχανή. Τι είναι αυτό.